Live News ήδη από τις αρχές Μαρτίου του 2023, λίγες μόνο μέρες μετά τη μετοπική σύγκρουση των τρένων, είχε εστιάσει στη φωνική έκρηξη. Ο μηχανολόγος αεροναυπηγός μηχανικός Κώστας Λακαφώσης είχε αποκλείσει τότε τα αρχικά σενάρια για την έκρηξη. Τι δεν είναι? Δεν είναι οικιακή φιάλη υγραερίου. Δεν μπορεί μια φιάλη υγραερίου να κάνει τέτοιο πράγμα. Δεν είναι εκρηκτικές ύλες και στρατιωτικό υλικό. Μην μπούμε σε αυτή την παραφιλολογία, γιατί το εκρηκτικό δεν κάνει τέτοια μπάλα. Σκάει, καταστρέφει και εξαφανίζεται. Μάλιστα. Δεν είναι λάδι μηχανής, γιατί το λάδι μηχανής δεν μπορεί να κάνει. Δεν είναι η αεροθάλαμη των φρένων. Δεν είναι. Ωραία. Και τι είναι? Μένει κάτι που μάλλον πρέπει να το ψάξουμε στην εμπορική και όχι στην Intercity. Το Live News έβαλε από την πρώτη στιγμή το θέμα της φωνικής έκρηξης στο επίκεντρο. Κλειδί ήταν το φορτίο της εμπορικής αμαξοστοιχείας. Το υλικό που προκάλεσε αυτή την ισχυρότατη έκρηξη μετά τη σύγκρουση των δύο τρένων. Λένε, έχει το τρένο πολύ λάδι για τα φρένα του. Σε καμία περίπτωση. Και το λάδι αυτό έχει κάνει μια μεγάλη έκρηξη. Κατηγορηματικά όχι. Μιλάμε για καύσιμο, κάποιο είδος καυσίμου, της τάξεως των 2.000 κιλών. Μόνο μια καύσιμη ύλη θα μπορούσε να προκαλέσει αυτές τις σκηνές στο σημείο. Και όπως φαίνεται από τότε, 23 μήνες μετά, ισχύουν ακριβώς τα ίδια. Η διάμετρος της σφαίρας αυτής είναι περίπου 80 μέτρα. Το 4 που βλέπουμε εκεί αυτό είναι χρόνος, είναι τα δευτερόλεπτα από την αρχή που ξεκινάει. Έχουμε κόψει σε καρέ. Στα 4 δευτερόλεπτα, στα 4,4, 4,5, 6, 9. Δηλαδή αυτό όλο που βλέπετε είναι μέχρι εδώ 1,5 δευτερόλεπτο όλο και όλο. Εδώ όμως φαίνεται αργά αυτό το πολύ χαρακτηριστικό σχήμα της μπάλας, η οποία αδειάζει σιγά σιγά και όσοι καταλαβαίνουν τι βλέπουνε, γιατί αυτό είναι ειδικότητα επιστημονική που τα καλύπτει αυτό το πράγμα, καταλαβαίνουν ότι αυτό είναι κάποιο αέριο καύσιμο που καίγεται. Από τις εικόνες στα συντρίμμια των τρένων προσπαθήσαμε να κάνουμε μια ανασύνθεση για να διαπιστώσουμε πώς ήταν οι αμαξοστοιχείες πριν τη σφοδρή μετοπική σύγκρουση. Να δούμε σε ποια τμήματα εκδηλώθηκε φωτιά, που οδηγούν τα ευρήματα στο σημείο της σιδηροδρομικής τραγωδίας και τελικά πώς εξηγείται αυτό το φλεγόμενο μανιτάρι που σηκώθηκε στα Τέμπη όταν τα δύο τρένα συγκρούστηκαν μετοπικά. Με βάση κανόνες πυρασφάλειας, αλίμονο αν ένα Intercity επιβατικό, ηλεκτρικό, χτύπαγε κάπου και καίγονταν οι άνθρωποι σε τέτοιο βαθμό. Γιατί να αφήσουμε την έκρηξη. Εδώ μιλάμε για ανθρώπους που κάηκαν σε θερμοκρασίες που δεν δικαιολογούνται. Όλα αυτά εν αναμονή του πορίσματος από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο για το φορτίο της εμπορικής αμαξοστοιχείας που αναμένεται να δρομολογήσει νέες εξελίξεις. Δεν ήταν ατύχημα, ήταν προδιαγεγραμμένη δολοφονία. Φαίνεται πάντως ότι έχει βρεθεί μια πιθανή λύση του μυστηρίου με τη χρήση πολύ εξελιγμένων μεθόδων υπολογιστικής ρευστοδυναμικής. Πανεπιστήμια του εξωτερικού εργάζονται εντατικά και σε μερικές εβδομάδες αναμένεται να έχουν καταλήξει σε τελικά συμπεράσματα. Εν αναμονή των τελικών ανακοινώσεων των ερευνητικών ομάδων, το θολό τοπίο φαίνεται σιγά σιγά πως αρχίζει να ξεδιαλύνει. Θυμάμαι όλα τα πρόσωπά τους, γιατί μίλησα με όλα εκείνα τα παιδιά. Το αίτημα για πλήρη διαλεύκανση των αιτιών του πολύ νεκρού δυστυχήματος είναι καθολικό. Το απέδειξαν οι χθεσινές συγκεντρώσεις και οι δηλώσεις του κόσμου που έδωσε το παρόν. Θέλω να ξεκαθαρίσω ότι δεν είμαστε εδώ για να βγάλουμε ούτε πορίσματα, ούτε καταδίκες. Το αντίθετο. Κάνουμε όμως μια δημοσιογραφική έρευνα. Θέλω να πω ότι στην έρευνα αυτή μας έχει βοηθήσει καθοριστικά από την πρώτη στιγμή ο Κώστας Λακαφώσης, που είναι και σήμερα εδώ. Ο Κώστας ανέλαβε και το ρόλο πραγματογνώμονα στην υπόθεση μαζί με πολλούς άλλους συναδέλφους του και θα προσπαθήσουμε να σας δείξουμε μερικά πράγματα, γιατί από την 6η Μαρτίου μίλαγε ο Κώστας για έκρηξη και πυρκαγιά. Όταν ακούγαμε ότι είναι η φιάλη του κηλικίου του τρένου, ότι είναι ένα ηλεκτρικό τόξο το οποίο έχει δημιουργηθεί και όπως θυμάστε μέρα-μέρα επιμέναμε με σχήματα ότι κάτι περίεργο συμβαίνει. Το δυστύχημα έχει γίνει. Είναι τα λάθη τα οποία έχουν οδηγήσει σε αυτό ένα πράγμα. Ένα δεύτερο είναι η έκρηξη. Γιατί? Γιατί υπάρχουν νεκροί και από την έκρηξη. Λοιπόν, Κώστα, καλησπέρα. Να ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα, γιατί θα εστιάσουμε σε αυτό, στο της έκρηξης. Γιατί έχουμε μερικά, νομίζω, πολύ ενδιαφέροντα σημεία να δούμε και κάποιες υποθέσεις να κάνουμε. Που μπορεί να είναι έτσι, μπορεί και να μην είναι έτσι. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να θυμηθούμε τα πλάνα. Τα πραγματικά πλάνα είναι κυρίως από την κάμερα αυτή της Εθνικής και κάποια σπίτια τα οποία ήταν μακριά. Είναι τρεις διαφορετικές και εκεί τις πρώτες μέρες εμείς βλέπαμε μόνο αυτή την κάμερα που δείχνει μόνο
από τη μία γωνία την πυρόσφαιρα. Γι' αυτό και ήταν και η αρχική εκτίμηση των 2.000 κιλών που λέγαμε, παίρνοντας αυτό σαν διάμετρο. Στην πορεία, όταν πήραμε και τις υπόλοιπες κάμερες, είδαμε ότι το σχήμα τελικά είναι μεγαλύτερο, άρα οι ποσότητες είναι μεγαλύτερες. Και αρχίσαμε να δουλεύουμε με βάση αυτό που βλέπουμε. Ίσως από αυτή την κάμερα φαίνεται το σύνολο του μεγέθους της έκρηξης. Και εδώ από όλα αυτά πηγαίνει κανείς 2 χρόνια μπροστά πλέον, γιατί έχουμε φτάσει να έχουμε ψάξει πάρα πολύ, έχοντας σαν μοναδικό πραγματικό δεδομένο αυτές τις εικόνες, τίποτα άλλο. Γιατί πραγματικά δεδομένα δεν είναι δυστυχώς οι χημικές αναλύσεις. Οι χημικές αναλύσεις έγιναν πολύ αργότερα, δεν έγιναν την ημέρα που έπρεπε, δεν έγιναν με τον τρόπο που έπρεπε. Αυτά τα βίντεο όμως είναι απόλυτα αντικειμενικά επιστημονικά δεδομένα. Αυτό είναι και η δουλειά που κάνουμε τον τελευταίο καιρό και στη συνεργασία με ερευνητικές ομάδες και με ξένα πανεπιστήμια. Πάμε να δούμε το επόμενο σχήμα. Να εξηγήσω το εξής. Επιμένουμε πάρα πολύ στην υπόθεση της φωτιάς από την πρώτη στιγμή. Γιατί κατά τη γνώμη μας η υπόθεση της φωτιάς μπορεί να κρύβει πολλά και χοντρά πράγματα. Έχουμε τα τεράστια λάθη, αλλά έχουμε και κάτι ακόμα. Έχουμε δει πλάνα της επιβατικής αμαξοστοιχείας του Intercity. Δεν έχουμε δει ποτέ κανένα πλάνο της αμαξοστοιχείας που μετέφερε τα εμπορεύματα. Όλα τα βίντεο από όλους τους σταθμούς μυστηριωδώς χάθηκαν. Αν και το λέγαμε ήδη από την τηλεόραση. Θέλω λοιπόν να επιμείνω πάρα πολύ σε αυτό. Υπάρχει κάτι σαν αόρατο χέρι. Ξέρετε ότι δεν μας αρέσουν καθόλου οι θεωρίες συνωμοσίας. Αυτό που λέμε όμως είναι πραγματικότητα. Και ίσως είναι ένα από τα σημεία που δημιουργεί καχυποψία. Ένα αόρατο χέρι λοιπόν έχει εξαφανίσει κάθε πλάνο μίας αμαξοστοιχείας με εμπορεύματα, η οποία έχει ξεκινήσει από τη Θεσσαλονίκη και έχει συγκρουστεί στη Λάρισα. Πώς είναι δυνατό σε μια τέτοια διαδρομή να μην υπάρχει κανένα πλάνο, από κανένα σταθμό, από κανένα. Δηλαδή, έχουμε δει πλάνα από οτιδήποτε. Οποιαδήποτε σύγκρουση να γίνει 2 αυτοκινήτων, βρίσκουμε ένα πλάνο. Και αν δεν έχουμε τη σύγκρουση λίγο πριν, λίγο μετά, εδώ δεν υπάρχει κανένα. Περίεργο. Πολύ. Και για να έχει υπάρξει εξαφάνιση, αν όντως έχουν εξαφανιστεί τα πλάνα, γιατί στοιχείο δεν έχουμε, γι' αυτό εικασία κάνουμε, σημαίνει ότι υπάρχει πολύ σοβαρός λόγος και πολύ εμπλεκόμενοι. Λοιπόν. Να πούμε ότι αυτά τα πλάνα έπρεπε να υπάρχουν στο επίσημο σύστημα του ΟΣΕ, γιατί ο ΟΣΕ έχει επίσημο σύστημα με δήλωση στην Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων. Δεν είναι δηλαδή ότι ψάχνουμε από μια τυχαία κάμερα. Υπάρχει σύστημα παρακολούθησης. Περνάμε από 15 ενδιάμεσους σταθμούς. Υπάρχουν 15 κάμερες σε 15 σταθμούς. Και δεν έχει πιάσει καμία από αυτές τις κάμερες κανένα πλάνο της αμαξοστοιχείας. Όλες, μα όλες, εκείνο το βράδυ μυστηριωδώς δεν έγραφαν. Λοιπόν. Από την φωτιά, από την έκρηξη, δηλαδή τις 2 εκρήξεις και την πυρκαγιά που ακολούθησε και όχι από τη σύγκρουση, έχουν σίγουρα χαθεί 5 ζωές. Δηλαδή, 5 από τα θύματα θα ζούσαν σήμερα εάν δεν είχε υπάρξει φωτιά. Το συν 3 που βλέπουμε, εξήγησε το μας Κώστα. Το συν 3 είναι ένα περιθώριο 2-3 ανθρώπων, είναι ένα περιθώριο αβεβαιότητας, γιατί δεν μπορούμε να είμαστε 100% σίγουροι για κάποιες συγκεκριμένες αβεβαιότητες. Για 5 όμως έχουμε πάρα πολύ σαφείς αποδείξεις. Και ξέρουμε γιατί. Γιατί αν δούμε το χάρτη που είναι η επόμενη εικόνα μας, θα εξηγήσουμε με ποιο τρόπο γίνεται αυτή η ανάλυση. Να εξηγήσουμε λίγο τι είναι αυτό τώρα. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι μια δουλειά που έχει κάνει ο Κώστας, ως ξαναλέω, πραγματογνώμονας αυτής της φοβερής τραγωδίας, όπου κάθε κουκίδα που βλέπετε εδώ, φίλες και φίλοι, αντιστοιχεί στους επιβάτες του Intercity. Κάθε κουκίδα είναι ένας από αυτούς τους ανθρώπους που είτε σκοτώθηκαν, είτε τραυματίστηκαν, είτε κατάφεραν να επιζήσουν. Είναι η ακριβής θέση την ώρα της σύγκρουσης. Να εξηγήσω ότι έχει γίνει έρευνα που δείχνει ότι κάποιος μπορεί να καθόταν εδώ, πήγε εδώ. Κάποιος που ήταν εδώ, πήγε εδώ. Ποιος ήταν στο κηλικείο. Κάθε κουκίδα που βλέπετε, μετά από μια έρευνα 2 ετών, δείχνει πια τη θέση κάθε ενός μέσα στην αμαξοστοιχεία. Δηλαδή, Κώστα, εδώ, ας πούμε, ποιος καθότανε. Είναι 6. Εδώ είναι 2 άνθρωποι. Είναι πατέρας και γιος. Ξέρουμε ποιοι είναι. Δεν θέλω να πω ονόματα. Οι κόκκινες κουκίδες ξέρουμε τι ποιοι είναι. Είναι ο Δημήτρης, είναι ο Γιάννης, είναι ο άλλος Γιάννης, είναι η Βάγια, είναι η Ελισάβετ.
Ξέρουμε ποιος είναι ο καθένας. Εδώ λοιπόν είναι η Βάγια και η Ελισάβετα. Αυτό εδώ είναι το... Αυτό είναι το Α1, είναι η πρώτη θέση. Η πρώτη θέση. Εδώ είναι το περιβόητο κηλικείο, έτσι. Η Μαρία και ο Παυλίν, οι εργαζόμενοι στο κηλικείο. Η Μαρία και ο Παυλίν. Κάποιοι που δεν θέλω να πω για κάποιο λόγο. Η Εριέτα που την αναζητούμε, είναι αυτή η κουκίδα. Η Εριέτα είναι το κορίτσι που δεν έχει βρεθεί κανένα ίχνος της. Ξέρουμε με ακρίβεια ποιος είναι ο καθένας. Ο Βάιος, ο Δημήτρης ο Σωτήρης, η Βασιλική. Δημήτρης. Γνωρίζουμε ποιος είναι ο καθένας και ξέρουμε σε ποιο σημείο συνέβη τι. Με γαλάζιο χρώμα είναι αυτοί που πρόλαβαν να πηδήσουν και να φύγουν χωρίς να κινδυνεύσουν, γιατί η φωτιά, ένα πράγμα που πρέπει να εξηγήσουμε, είναι το εξής, ότι η φωτιά στο κηλικείο έχει καλύψει αυτό το κομμάτι, αυτός ο κύκλος είναι η κύρια φωτιά. Εδώ πάνω είναι το κηλικείο αυτό που βλέπετε. Και μετά μια δεύτερη φωτιά ξεκίνησε να καίει από εδώ και προχώρησε και έκαψε ολόκληρο το δεύτερο βαγόνι, το Β2. Αλλά αυτοί είναι όσοι κινδύνευσαν και εγκλωβίστηκαν από τη φωτιά. Από εδώ και πίσω το ολόκληρο βαγόνι κάηκε. Ναι, γιατί η δεύτερη φωτιά έχει κάποια δευτερόλεπτα. Έχει πολύ χρόνο. Καθυστέρησης, πρόλαβαν και βγήκανε. Με 15 λεπτά, 15, 17, 18, 25, 40 λεπτά έχει ένα πολύ άρα αργό η φωτιά έχει θερήσει εδώ αυτούς τους επιβάτες που ήταν σε αυτό το σημείο. Λοιπόν. Και με αυτά τα δεδομένα γνωρίζουμε και τι συνέβη και στον καθένα. Γιατί κάπου έχουμε και ένα πλάνο του κηλικείου από ψηλά. Ωραία. Γιατί αυτό εδώ το βλέπουμε ανοιχτό. Αυτό, στην λοιπόν, πραγματικότητα δεν είναι έτσι. Το κηλικείο είναι αυτό εδώ, φίλες και φίλοι. Να το πω ξανά. Πρώτη θέση, κηλικείο. Δεύτερη θέση, η σειρά, η διάταξη της αμαξοστοιχείας του Intercity. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα να δούμε ένα πλάνο. Ας το κρατήσουμε σταθερό εδώ παρακαλώ. Ωραία. Αυτό εδώ βλέπαμε μία άμορφη μάζα τις πρώτες μέρες, δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε τι είναι. Μιλάω ακριβώς για αυτό εδώ. Τι είναι αυτό, Κώστα? Το κηλικείο λοιπόν είναι αυτό, αλλά είναι διπλωμένο και τσακισμένο. Αυτό είναι η πίσω πλευρά του, εδώ. Αυτό είναι το τελείωμά του, η ουρά του. Αυτό είναι τα τελευταία 6 μέτρα που σώζονται και εδώ έχει διπλώσει και έχει γυρίσει με αυτό το σχήμα και καταλήγει μέχρι εδώ που αυτό είναι το άκαυτο κομμάτι, γιατί ένα κομμάτι του κηλικείου τα τελευταία 2-3 μέτρα δεν κάηκαν, που είναι αυτά. Έχει πέσει μια μηχανή πάνω από το βαγόνι του κηλικείου. Το έχει πλακώσει, το έχει συνθλίψει κυριολεκτικά. Αυτό είναι αυτό το σημείο, γιατί εδώ είναι το αποτύπωμα, αυτό το κομμάτι είναι το αποτύπωμα από την μηχανή της αμαξοστοιχείας που έπεσε από πάνω και το συνέθλιψε. Εδώ ο γερανός το έχει πάρει ήδη και εδώ από κάτω είναι το σημείο κάτω από το οποίο γνωρίζουμε ποιοι άνθρωποι βρίσκονται. Γι' αυτό και ξέρουμε ότι οι άνθρωποι που ήταν κάτω από το σημείο που έπεσε η μηχανή δυστυχώς είχαν ήδη τη ζωή τους. Από εκεί και πέρα η φωτιά έκαψε με πάρα πολύ δύναμη όλο αυτό το κομμάτι, έφτασε μέχρι εδώ και εδώ είναι και κάποια κενά πολύ μικρά, από τα οποία πρόλαβαν να φύγουν επιζώντες. Γιατί από το κηλικείο έχουμε 6 επιζώντες. 6 άνθρωποι στα πρώτα δευτερόλεπτα έτυχε να βρίσκονται δίπλα σε κάποιες τρύπες και 25 άνθρωποι χάθηκαν μέσα στο κηλικείο. Να το πούμε λοιπόν ξανά, γιατί είναι πραγματικά τρομερό. Σε αυτό εδώ το σημείο που βλέπετε έχουν χαθεί 25 ζωές. Δεν μπορεί όταν τα βλέπεις όλα αυτά, όταν κάθεσαι και τα κοιτάς, να μην αναζητήσεις ένα γιατί. Την τιμωρία αυτών που φταίνε για όλα αυτά. Και μια καχυποψία μήπως κάτι πάει να συγκαλυφθεί. Γιατί. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε το επόμενο. Έχουμε τη σύγκρουση. Θα το ξαναπώ γιατί μιλάμε για πολλά και για διαδοχικά. Η σύγκρουση οφείλεται στο λάθος να μπει στην γραμμή της καθόδου το Intercity. Έχουμε και τη φωτιά. Η φωτιά, η έκρηξη οφείλεται πιθανότατα σε λαθρέο φορτίο το οποίο μεταφέρει η εμπορευματική αμαξοστοιχεία. Τι κάνουν όλα αυτά? Τον μπάχαλο. Η αμαξοστοιχεία, το Intercity πάει σε λάθος γραμμή, γιατί ξέρουμε τι έχει γίνει εκείνο το βράδυ, τα θυμόμαστε. Η εμπορευματική αμαξοστοιχεία μεταφέρει λαθρέο καύσιμο, γιατί δεν μπορεί να υπάρξει άλλη εξήγηση. Δεν έχουμε στοιχείο γι' αυτό, αλλά έχουμε τόσες εικασίες που θα τις δείτε τώρα, ώστε να μπορούμε να το πιθανολογήσουμε.
Που δείχνει λοιπόν ότι αυτή η ιστορία που λέγεται σιδηρόδρομο στην Ελλάδα είναι μια τεράστια αμαρτία. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ μια εμπορευματική αμαξοστοιχεία περίπου όπως ήταν εκείνη η μοιραία από τη Θεσσαλονίκη εκείνο το βράδυ. Έχει 2 μηχανές, γιατί προφανώς υπάρχει βάρη φορτίο, και από πίσω κάποιες πλατφόρμες. Για πες μας, Κώστα. Οι 3 πρώτες πλατφόρμες είναι φορτωμένες με λαμαρίνες, με πολύ βαρύ φορτίο, που είναι περίπου σε αυτή τη θέση και σε αυτό το μήκος. Δεν πιάνουν όλο το μήκος, γιατί όλο το μήκος είναι 20 μέτρα, οι λαμαρίνες είναι 14,7. Αφήνουν ένα κενό στην αρχή και στο τέλος. Έτσι αντίστοιχα Μάλιστα. είναι και στις 3. Αυτό λοιπόν που φαίνεται απ' έξω και από μακριά, αν βλέπει κάποιος αυτό το τρένο, είναι 3 σχεδόν άδεια βαγόνια. Εδώ λοιπόν να πούμε ότι σύμφωνα με τους αρχικούς υπολογισμούς που είδαμε και πριν, η θεωρητική μας εκτίμηση αρχική ήταν για 2.000 κιλά, βλέποντας από μπροστά την πυρόσφαιρα. Ξέροντας τώρα λίγο καλύτερα την ανάλυση και έχοντας κάνει μια πολύ προσεκτική έρευνα με υπολογιστική ρευστοδυναμική, έχουμε καταλήξει ότι ψάχνουμε για κάτι που δεν είναι παραπάνω από 4 τόνους. Είναι 3-3,5 τόνοι το πολύ. Προσέξτε τώρα, γιατί αυτό που θα πούμε, θα το πούμε με λεπτομέρειες. Θέλω να τονίσω ξανά ότι πρόκειται για μια εικασία που δεν την κάνουμε εμείς, την κάνουν οι πραγματογνώμονες. Αλλά όπως γινόταν με βεβαιότητα η επισήμανση ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία εξεράγησαν όταν κάποιοι έλεγαν ότι είναι ηλεκτρικά τόξα, έτσι αυτά που θα πούμε τώρα βασίζονται σε εκτιμήσεις που μπορεί να είναι και κοντά στην πραγματικότητα. Λοιπόν, παρατηρήστε, αυτό εδώ είναι ένα βαγόνι, μια πλατφόρμα. Όταν το πλάνο κλείσει θα δείτε ότι υπάρχουν 2 γραμμές. Αυτές λοιπόν οι γραμμές, εδώ σε αυτό το διάστημα, χωράγανε οι σανίδες αυτές που βλέπαμε ότι είχαν φύγει, τα κομμάτια της λαμαρίνας. Σε αυτές τις πλατφόρμες μένει ένας χώρος μπροστά και ένας χώρος πίσω, όπως είναι τοποθετημένες οι λαμαρίνες. Δηλαδή, εάν κάποιος θελήσει κάτι να στριμώξει εδώ και εδώ, στο βαγόνι μπορεί. Η εικασία τι λέει, φίλες και φίλοι? Λέει ότι δεν είχαμε αυτό που μπορεί να είχαμε στο μυαλό μας στην αρχή. Μια ολόκληρη πλατφόρμα η οποία μετέφερε ένα τεράστιο μπιτόνι λαθρέων καυσίμων. Σίγουρα δεν ψάχνουμε για μεγάλους όγκους. 15 τόνοι, 20 τόνοι, 30 τόνοι, δεν όχι υπάρχει. Σε καμία περίπτωση. Υπήρχε μια καλά κρυμμένη δεξαμενή, σχεδόν καμουφλαρισμένη από τις σανίδες, η οποία μετέφερε λαθρέο καύσιμο. Στο ερώτημά σας, καλά τώρα, για μια τόσο μικρή δεξαμενή που μπορεί να χωράει 5.000 λίτρα, γιατί αυτό μιλάμε. Μέχρι τόσο, ναι. Τι κέρδος να είχανε? Τι κέρδος θα μπορούσε να έχει κάποιος? Αν μιλήσουμε πρώτα για τον όγκο, μιλάμε για αυτό. Περίπου είναι αυτό. Στην όλη εικόνα δηλαδή ψάχνουμε για κάτι μικρό. Μάλιστα. Μπορεί να είναι λίγο πιο χαμηλό, μπορεί να είναι έτσι. Πάντως όχι κάτι μεγάλο. Τώρα αυτό, μέχρι εδώ υπάρχει επιστημονική εξήγηση για τη μάζα. Από εδώ και πέρα πάμε στις... Τι κέρδος θα μπορούσε να βγάλει κάποιος από μια τέτοια μεταφορά? Θα μπορούσε να υποθέσει κάποιος ότι αν είναι ένα καύσιμο που το παίρνει σαν διαλύτη και το κάνεις βενζίνη και αυξάνεις την αξία του, μπορεί να μιλάμε για 5, 6, 7.000 ευρώ ανά δρομολόγιο. Προσέξτε λοιπόν. Μικρό ποσό, όχι μεγάλο. Τι εικάζουμε, το τονίζω. Μπροστά, μάλλον ακριβώς πίσω από τις 2 μηχανές και πάνω στις πλατφόρμες αυτές που είναι φορτωμένες με λαμαρίνες, έχει τοποθετηθεί αυτή η δεξαμενή. Από τα 5.000 λίτρα μπορεί να έχει ένα κέρδος, ας πούμε, 7.000 ευρώ. Λέει κάποιος, λίγα λεφτά. Όμως, εάν σε κάθε δρομολόγιο υπάρχει μία συνεννόηση και μεταφέρεται μία τέτοια δεξαμενή και μιλάμε για 2 δρομολόγια τη μέρα, είναι περίπου 15.000 ευρώ τη μέρα. Εάν το βάλετε αυτό στο μήνα, το πράγμα πάει πολύ ψηλά. Δηλαδή, το θέτουμε ως ερώτημα. Μήπως υπήρχε μία φάμπρικα μεταφοράς λαθρέων καυσίμων, τα οποία μεταφέρονταν σε μικρές και σχεδόν αόρατες ποσότητες, λίγα κάθε φορά για να μην καρφώνονται, εδώ καμουφλαρισμένα από αυτές τις λαμαρίνες,
αλλά ήταν μια δεξαμενή που θα μπορούσε να είναι ορατή. Μια δεξαμενή που αν βλέπαμε ένα πλάνο της αμαξοστοιχείας θα το καταλαβαίναμε, θα λέγαμε τι είναι αυτό. Γιατί υπάρχει εδώ, δεν θα έπρεπε. Αλλά δεν υπάρχει κανένα πλάνο αυτής της αμαξοστοιχείας, γιατί όπως είπαμε μαγικά, εκείνο το βράδυ 15 διαφορετικά σημεία που πέρασε η αμαξοστοιχεία δεν κατάγραψαν τίποτα. Άρα λοιπόν, αυτή εδώ είναι μια πιθανολόγηση. Θέλω να δούμε το επόμενο πλάνο μας. Το επόμενο πλάνο, ναι, να κάνω εγώ τον καθαρισμό και την επιλογή, δείχνει κάποιες τέτοιες δεξαμενές για να καταλάβετε ποια και γιατί μιλάμε. Εξήγησέ μας, Κώστα. Ξαναλέω ότι εδώ τώρα μπαίνουμε στην εικασία. Ακριβώς. Γιατί υπάρχει ένα όριο μέχρι το οποίο πηγαίνουμε σαν επιστημονική απόδειξη και από κάποιο σημείο και πέρα κάνουμε εικασίες. Η εικασία λοιπόν λέει γιατί όταν προβάλλεις και μια θεωρία θα πρέπει αυτή η θεωρία με κάποιο τρόπο να στέκει. Αυτές είναι πλαστικές δεξαμενές, σαν αυτές που βάζουμε στα εξοχικά μας όταν δεν έχει νερό για να φυλάμε το νερό ή το πετρέλαιο. Αυτές οι πλαστικές δεξαμενές είναι ένας τρόπος που θα μπορούσε να χωρέσει οτιδήποτε εύκολα και γρήγορα, να το φορτώσει κάποιος γρήγορα, ένα βιτιοφόρο πολύ γρήγορα να το γεμίσει, μέσα σε 10 λεπτά να γεμίσει την ποσότητα. Εικασία, ξαναλέω. Άρα μια τέτοια δεξαμενή θα μπορούσε ένα βράδυ, προσέξτε τις λεπτομέρειες, την αλληλουχία που είναι, ξαναλέω, εικασία. Είναι λοιπόν βράδυ. Ετοιμάζεται μια εμπορευματική αμαξοστοιχεία να αναχωρήσει. Λίγο πριν αναχωρήσει, κάποιος πακτώνει μια τέτοια δεξαμενή άδεια ανάμεσα στις λαμαρίνες. Και αυτό γίνεται κάθε βράδυ. Είναι εύκολο ότι μεταφέρουν 3 άνθρωποι, γιατί είναι άδεια. Εμφανίζεται ένα βιτιοφόρο, από αυτά τα μαύρα βιτιοφόρα που φέρνουν τα λαθρέα καύσιμα, τους διαλύτες ή ό,τι άλλο, επιτόπου τη γεμίζει. Ένας-δύο νυχτοφύλακες μπορεί να είναι βάρδια εκείνη την ώρα, να μην είδανε, να είδανε και να μην είπαν τίποτα, δεν το ξέρω. Και αρχίζει η αμαξοστοιχεία και κυλάει. Και κυλάει προς την Αθήνα. Και αυτό γίνεται, δεν ξέρω αν γίνεται σε κάθε ταξίδι, αλλά γίνεται σε πολλά ταξίδια. Έτσι λοιπόν, σχεδόν αόρατα μεταφέρει ο επίσημος δημόσιος φορέας λαθρέο καύσιμο. Προφανώς κάποιοι ξέρουν και δεν μιλάνε. Γιατί όλα αυτά? Όλα αυτά γιατί, και πάμε στο επόμενο μας σχήμα, γιατί η έκρηξη δεν δικαιολογείται από τίποτα νόμιμο στα 2 τρένα. Αυτό εδώ είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό που θα δείτε τώρα. Εξήγησέ το μας, Κώστα. Εδώ λοιπόν, γιατί μέχρι τώρα κάναμε μια παρένθεση με εικασίες, εδώ σταματάνε οι εικασίες και ξαναγυρίζουμε στα αντικειμενικά δεδομένα. Αυτό λοιπόν είναι αντικειμενικό δεδομένο και δεν είναι εικασία. Αυτό είναι Computational Fluid Dynamics, είναι CFD, υπολογιστική ρευστοδυναμική, δεν είναι computer graphics. Δεν μπορώ εγώ να του πω φτιάξε μου μια πυρόσφαιρα τόσο μεγάλη με τόση διάρκεια. Εγώ μπορώ να του δώσω μόνο τις αρχικές συνθήκες. Να δώσω τόσα κιλά καυσίμου, τόση θερμοκρασία περιβάλλοντος, τόση θερμοκρασία σπινθήρα και θα πάρω τα πραγματικά αποτελέσματα. Αυτό που βλέπετε λοιπόν είναι η επιστημονική απεικόνιση με ακρίβεια της ακρίβειας, της έκρηξης και της πυρκαγιάς. Και αυτό νομίζω θα χρησιμοποιηθεί πια επίσημα. Αυτό που δείχνω δεν είναι η τελική εκδοχή, είναι όμως η μέθοδος. Πλησιάζουμε λίγο πιο κοντά στο τελικό. Προφανώς με τον ίδιο τρόπο δοκιμάσαμε και έλαια σιλικόνης, τα οποία δεν μας έδωσαν με κανένα τρόπο τέτοιου είδους ανάφλεξη. Όσο και αν βάλεις μικρές σταγόνες, μεγάλα νέφη, πολλή θερμοκρασία, όσο και αν το βοηθήσεις, το έλαιο σιλικόνης είναι αδύνατο να καεί. Άρα, αντιθέτως, αυτό εδώ δείχνει την έκρηξη και την πυρκαγιά. Και στην ουσία αποδεικνύει ότι τίποτα στα τρένα από τα νόμιμα που είχαν δεν θα μπορούσε να προκαλέσει αυτό που, ξαναλέω, όπως το βλέπετε, είναι πια η επιστημονική ακριβέστατη απεικόνιση. Όχι μια εικασία, όχι ένα γραφικό. Και αυτό είναι ένα αποτέλεσμα που προκύπτει από 3.500 κιλά generic καυσίμου βενζολίου. Άρα λοιπόν μιλάμε για μια δεξαμενή. Μιλάμε λοιπόν για κάτι δεξαμενή που είναι τόσο. Δεν μιλάμε για 15 τόνους, δεν μιλάμε για 30. Κάπου σε μια πλατφόρμα της εμπορευματικής αμαξοστοιχείας, σχεδόν αόρατη, δεν την πιάνεις εύκολα. Βεβαίως, αν είχαμε πλάνο της αμαξοστοιχείας θα την βλέπαμε. Γιατί θα το καταλαβαίναμε. Αν αυτό λοιπόν συμβαίνει σε κάθε ταξίδι ή σε πολλά ταξίδια, τότε το μικρό κέρδος κάθε ταξιδιού αθροιζόμενο παράγει ένα τεράστιο κέρδος και ταυτόχρονα αυτοί που κάνουν την πίσνα μένουν και σχετικά όρατοι, γιατί δεν υπάρχει και ένα τεράστιο βιτίο πάνω σε μια δεξαμενή να σου πει κάποιος: «Ωπα ρε μεγάλε, εδώ βρέθηκαν παραπάνω βαγόνια». Όχι, στα υπάρχοντα βαγόνια. Αυτή λοιπόν είναι μια εικασία βασισμένη σε πραγματικά δεδομένα που μπορεί να απαντήσει στο πώς έγινε όλη αυτή η έκρηξη
Και μεταξύ άλλων κάηκαν ζωντανά και παιδιά που ήταν στην αμαξοστοιχεία. Κώστα μου, σε ευχαριστώ πολύ. Θέλω να πω ότι όλα αυτά πια θα πρέπει να διερευνηθούν δικαστικά.